Καλώς όρισες σε ακόμη ένα βιντεάκι σε αυτό εδώ το κανάλι. Όσοι είσαστε καινούργοι, γεια σας, εγώ είμαι η Στεφανία Χριστοδούλου και καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα βιντεάκι σε αυτό εδώ το κανάλι και γενικότερα καλώς ορίσατε στην οικογένεια εδώ στο YouTube. Όπως έχετε δει και στον τίτλο, σήμερα θα κάνουμε ASMR μακιγιάζ και είμαι πολύ χαρούμενη για το σημερινό μας βιντεάκι. Έχω δεχθεί πολύ αγάπη για το πρώτο μου ASMR και είμαι πολύ χαρούμενη που θα κάνουμε μαζί το τρίτο ASMR στη σειρά. Συγχωρέστε με, είμαι άβαυτη, αλλά ήμουν πολύ χαρούμενη που θα κάνουμε το βιντεάκι αυτό και δεν μπορούσα να περιμένω. Χωρίς πολλά πάμε να αρχίσουμε και εύχομαι σε όλους ένα όμορφο και χαλαρωτικό βραδάκι. Γεια σου, τι κάνεις? Χαίρομαι πολύ που σε γνωρίζω και χαίρομαι πολύ που με έχεις επιλέξει για να κάνω το μακιγιά σου σε αυτή την ξεχωριστή ημέρα. Λοιπόν, θα ήθελα να σου πω λίγο πώς θα κινηθεί το σημερινό μας ραντεβουδάκι και θα μου δείξεις και εσύ τι θα ήθελες να κάνουμε. Το μακιγιάζ μας αρχίζει με μία περιποίηση, μασάζ περιποίηση για να χαλαρώσεις και μετά θα αρχίσουμε με το μακιγιάζ. Υπάρχει η περιποίηση προσώπου με μάσκα, βεβαίως. Υπάρχει το ρολ το οποίο θα κάνουμε στη μάσκα και μετά θα αρχίσει εννοείται το μακιγιάζ. Υπάρχει κάτι που θα ήθελες να με ρωτήσεις? Το μακιγιάζ θα διαρκέσει ανάλογα με το τι ακριβώς επιθυμείς να κάνουμε στο μάτι. Αν είναι κάτι το οποίο είναι απλό, αντιλαμβάνεσαι ότι θα πάρει πολύ πιο λίγη ώρα από κάτι το οποίο θα είναι πολύ extreme και πολύ διαφορετικό από ένα απλό μακιγιάζ. Αυτό όμως μην σε αγχώνει, θα το δούμε μαζί στην πορεία. Θα μου δείξεις και τι φόρεμα θες να βάλεις και θα το συζητήσουμε. Πάμε λοιπόν να αρχίσουμε.
Πώς νιώθεις την μάσκα? Την έχω απλώσει, σου έχω κάνει μασάζ, την έχουμε φύει με ειδικό cleansing. Και μετά σε έχω καθαρίσει με την ειδική πετσετούλα. Χαίρομαι πάρα πολύ που σου έχει αρέσει. Είναι μια νέα τεχνολογία η οποία έχει έρθει πολύ πρόσφατα από το εξωτερικό. Πάμε επιτέλους να αρχίσουμε το μακιγιάζ μας και θα αρχίσω με το Glow Spray. Κλείσε τα ματάκια σου. Και αφού έχουμε κάνει περιποίηση του προσώπου, θα συνεχίσω και θα πάρω από My Young Beauty Skin είναι το foundation και πάμε να κάνουμε εφαρμογή. Πάμε τώρα να χρησιμοποιήσουμε από Trendy Tab, είναι το Under Eye Concealer Base. Το οποίο έχει αυτό το fluffy πινέλο. Και πάμε να βάλουμε concealer. Πάμε να κάνουμε blend. Για bronzer θα χρησιμοποιήσω από την εταιρεία W7. Είναι το πολύ γνωστό Honolulu λέγεται και με το ειδικό φουρτσάκι του θα βάλουμε bronzer. Και θα βάλουμε και εδώ για να κάνουμε, έχουμε βάλει εδώ για να κάνουμε κοψίματα και θα βάλουμε και εδώ και στη μύτη και εδώ για να κάνουμε κοψίματα. Και από κάτω. Και στη μύτη. Για blush θα χρησιμοποιήσω από την εταιρεία Make
σε όλο το χείλος για να είναι μάτ και να κρατήσει περισσότερο.